Είχε επίσης έναν εξωμάλικο, τον Κρίστοφερ, που ήλπιζε πως όταν θα μεγάλωνε, θα γινόταν κι αυτός ένας θαραλέος υπότης. Η Τζούλιετ με τον Κρίστοφερ δεν έβλεπαν και πολύ συχνά τον ήρωά μας, γιατί όταν δεν έδινε μάχες, δεν σκότωνε δράκοντες και δεν έσωσε όμορφες δεσποσίνες, ασχολούνταν με την πανοπλία του και καμάρωνε για τη γυαλάδα της. Είχε τόσο πολύ δεθεί με δάφτη που άρχισε να τη φορά στο τραπέζι, αργότερα και στο κρεβάτι και σε λίγο δεν την έβγαζε πια καθόλου. Σιγά σιγά οι δικοί του ξέχασαν πως ήταν χωρίς την πανοπλία. Πάνω μου το σιγαμερό του δυνητήριο. Υποκόμε! Έλα γρήγορα! Μην αφήσεις ίχνος από τα ιδιαστικά υγρά του θηρίου. Υπότι μου, θα ήθελα να σου μιλήσω. Είμαι κουρασμένο. Τα μάτια μου κλείνουν από την ύστη. Αργότερα, γενική μου Τζούλιετ, αργότερα. Μα ποτέ δεν κάθεσαι να μ' ακούσεις. Η λύπηση μιλάς για τα κατορθώματά σου, κοιμάσαι. Έχεις δίκιο. Δεν πρέπει να ξεκουράζουμε τη στιγμή. Το καθήκον με καλή και πρέπει να είμαι πάντα έτοιμος. Μπουκόμε, τρίμε! Έχω την εντύπωση ότι αγαπάς την πανοπλία σου πιο πολύ από μένα. Κάνεις λάθος! Αν δεν σ' αγαπούσα, θα σε γλίτρα από αυτό το τρομερό τράκοντα και θα σε σπίτρα από αυτό το μισά το κάτω, που είναι ολοπέτρα από πάνω κάτω. Αυτό που στα αλήθεια αγαπούσες ήταν η ιδέα του να με σώσεις. Δεν μ' αγαπούσες πραγματικά τότε, όπως δεν μ' αγαπάς πραγματικά και τώρα. Μα τι λες τώρα, εγώ σ' αγαπώ.
Ε, τότε βγάλα από πάνω σου αυτή την πανοπλία για να δω ποιος πραγματικά είσαι. Δεν είναι σωστό να την κάνω. Πρέπει να τη φοράω και να είμαι έτοιμος ανά πάσα στιγμή. Να καβαλικέψω τα λόγω μου και να πήγω προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Αν δεν βγάλεις αυτή την πανοπλία, παίρνω τον Κρίστοφερ, καβαλά το δικό μου άλογο και φεύγω καρπάζοντας από τη ζωή σου. Δήμωσε για τα καλά, πιστεύω, κόμε. Και τώρα, τι κάνουμε. Αγαπώ τους δικούς μου. Όμως, αγαπώ και την παροπτία μου. Τι άλλο θα μπορούσε να δείξει πάνω μου καθαρότερα. Την ευγένεια, την καλοσύνη και τη στοργή μου. Απορώ με την Τζούλιετ πώς δεν το βλέπω. Όμως, αξίζει για μια πανοπλία να τους χάσω. Όχι, δεν αξίζει. Θα την κάνω. Δεν είναι δυνατόν. Υποκόμε! Έλα γρήγορα! Τράβα! Τράβο με δύναμη! Φώναξε το σίδερα από την αυλή! Πες του να φέρει και τα σύνταγα μαζί! Την παροπλία κόλλησε! Εδώ είμαι, αρχοντά μου! Είμαι δες! Σίδερα! Έχω ένα πρόβλημα! Εσύ, αρχοντά μου! Δεν έχεις πρόβλημα! Είσαι πρόβλημα! Να μου λείπουν οι έξι πλάτες σου. Η πανοπλία. Κόλλησε. Ρίξε άλλη μία. Ευχαρίστως. Έχεις μπλέξει άσχημα η πότη. Αλλά μην το βάζεις κάτω. Θα έρθω αργότερα, αλλά είμαι λίγο ξεκούραστος. Ξεβεσιάστηκα τη δουλειά. Πεινάω! Ρίξε τα άντυπα στο πίτα! Γιατί η πανοπλία κόλλησε! Φύγε να σου λέω! Ήρθε ο σιδεράς! Όλο το πρωί δεν κατάφερε τίποτα! Δεν γίνεται! Δεν σε πιστεύω! Παλιοτερεκέ! Σιδερά! Πού σε μπορεί να δε βάσε! Εδώ είμαστε πάλι! Δουλειά! Ο πιο δυνατός άντρας στο βασίλειο! Εμένα μου λες! Εσύ δεν μπορεί να ανοίξει ούτε κοιλάδια! Πήγε! Και εσύ μαζί! Θα δείτε τα μάτια μου! Ω Θεέ μου! Ποιος ακούει τώρα την Τζούλιετ? Ακόμα πάνω σου είναι αυτό το σιδερικό. Τι θα πιάσω εσύ? Λοιπόν, άκου, ο γιος σου δεν έχει πατέρα, αλλά μια ζωγραφιά. Κι εγώ κουράστηκα να μιλάω μέσα σε μια κλειστή προσωπίδα. Ανάθεμά μου να τους ξανασπρώξω πάει μέσα από αυτές τις τρύπες. Αυτό ήταν το πρώτο και το τελευταίο σιδερωμένο παϊδάκι. Δεν φταίω εγώ που κλείστηκα εδώ μέσα. Όχι βέβαια. Έπρεπε να τη φοράω. Πώς αλλιώς θα βρίσκεις ωραία κάρτα κι άλλοτα. Εσύ και ο Κρίστοφερ. Δεν το έκανες για μας, για τον εαυτό σου το έκανες. Πρέπει να υπάρχει κάποιος που μπορεί να με βοηθήσει. Πρέπει να ψάξω. Πρέπει να φύγω. Αλλά οφείλω να αποχαιρετήσω από εδώ τον βασιλιά. Έτσι με την κοινοτοπία. Προηγεί του βασιλιά. Ο βασιλιάς μας έχει αναχωρήσει. Μην περιμένεις, δεν θα σου μιλήσει. Πού πήγε?
ξεκίνησε για μια νέα σταυροφορία. Μην περιμένεις, θα είναι αργοπορία. Θα έχω πεθάνει από την πείνα μέχρι να εμφανιστεί. Μπορεί και να μην το ξαναδώ ποτέ. Τι να την κάνω εγώ, τη δύναμή σου, αν είναι να είμαι στη γελία κατάστασή σου. Για μια φορά επιτέλους του πάρε σωμανά το πρόβλημα προς ανθρώπου. Εμένα τα προβλήματα με τρέφουν. Χρυσές είναι ευκαιρίες που μου γνέφουν. Να δω τι θα κελαϊδούσες εσύ αν ήσουν κλεισμένος εδώ μέσα. Όλοι στοιχοί, φτωχοί, οικονομημένοι, σε πανοπλία είμαστε κλεισμένοι. Πώς? Όλοι στοιχοί, φτωχοί, οικονομημένοι, σε πανοπλία είμαστε κλεισμένοι. Τρελάθηκες τελείως μου φαίνεται. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να ελευθερωθώ. Υποκόμε! Ξέρω έναν τύπο με εμπειρία μεγάλη που από το πρόβλημά σου αμέσως θα σε βγάλει. Γνωρίζεις κάτι που μπορεί να με βοηθήσει. Μίλα εγώ! Το όνομά μου Μέρλιν. Άμα συναντήσεις το πρόβλημά σου μπορεί και να το λύσεις. Ναι. Εγώ έναν Μέρλιν ξέρω και αυτός ήταν ο μεγάλος δάσκαλος του βασιλιά του. Κι εγώ για αυτόν τον Μέρλιν σου μιλάω. Σώσιε, τι λες ρε παλαβιάνη, ο Μέρλιν κι άνθρωπος έχεις να πει πολλά χρόνια. Σωστά, σωστά, μα τούτος δει και βασιλεύει και το δασάκι εκείνο διαφεντεύει. Δασάκι, αυτός είναι ολόκληρος δρυμόνι, πώς θα τον βρω εκεί μέσα. Μπορεί να πάρει μέρες, μήνες, χρόνια. Με την καλοκαιρία μπορεί ή με τα χιόνια. Μα όταν ο μαθητής σε ετοιμαστεί, ο δάσκαλος του αμέσως θα παρουσιαστεί. Δεν μπορώ να περιμένω το μέλλον να εμφανιστεί. Θα πάω να τον βρω μόνο. Τελείωνες! Σε χαιρετώ. Άμα σου φύγει η πανοπλία μόνο, θα νιώσεις και τον αλωνών τον πόνο. Όποιος απέτυχε, όποιος ξεπέσει, τι δύσκολο να μάθει της παινίας τη νέα γλώσσα. Και τους νέους τρόπους, στα άθλια ξένα σπίτια, πώς θα πάει, με τι καρδιά θα περπατεί στο δρόμο. Όταν στην πόρτα εμπρός βρεθεί, θα βρει τη δύναμη να αγγίξει το κουδούνι. Για του ψωμιού την ποταπή ανάγκη και για τη στέγη πώς θα ευχαριστήσει. Πώς θα αντικρίσει τις ματιές τις κρύες που θα τον δείχνουνε που είναι μόνο. Τα χείλη τα υπερήφανα ως τώρα θα αρχίσουν να ομιλούνε ταπεινά. Και το υψηλό κεφάλι πως θα σκύψει, τα λόγια πως θα ακούσει που ξεσκίζουνε τα αυτιά με κάθε λέξη. Και το σούτο θα πρέπει να κάνει σαν να μην τα νιώθεις, σαν να σε απλούς. Και δεν καταλαμβάνεις. Δεν ήταν εύκολη
υπόθεση να βρήκε εμείς τον Μάρκο. Δάση υπήρχαν πολλά τότε. Μέλλον όμως μόνο ένας. Ο υπότης μας περιπλανήθηκε για καιρό, συνειδητοποιώντας πράγματα που δεν ήξερε. Πάντα θεωρούσε τον εαυτό του έξυπνο, αλλά στην προσπάθειά του να επιβιώσει στο δάσος, μόνο έξυπνος δεν ένιωθε. Με δυσφορία αναγκάστηκε να παραδεχτεί πως δεν μπορούσε να ξεχωρίσει καν τα δηλητηριώδη μούρα που τα φαγώσαμε. Γεγονός που έκανε τη διατροφή του κάτι σαν ρόση και ρουλέτ. Το ίδιο επικίνδυνο αποδείχθηκε και η πόση του νερού. Προσπάθησε να βάλει το κεφάλι του σε ένα ποταμάκι για να πιει νερό. Αλλά το κράνος του πλημμύρισε. Δύο φορές μάλιστα κόντεψε να πνιγεί. Και σε να μην έφταναν όλα αυτά, έχανε διαρκώς τον προσανατολισμό του, μπερδεύοντας τα σημεία του ορίζοντα. Όμως, η πείνα, η δίψα και η κίνδυνη τον είχαν καταβάλει. Ένα πρωί, ξύπνησε νιώθοντας πιο αδύναμος από ό,τι συνήθως και λίγο παράξενο. Εκείνο ήταν το πρωί που συνάντησε το μέλλον και τον αναγνώρισε αμέσως, γιατί ήταν περιστοιχισμένος από ζώα του δάσους και σπάνια πουλιά. Μα πώς είναι δυνατόν τα ζώα να βρίσκουν τον Μέρλι τόσο εύκολα και εγώ ταλαιπωρήθηκα τόσο πολύ. Σε έψαχνα. Έχω χαθεί εδώ και μήνες. Θέλεις να πει, έχεις χαθεί σε όλη σου τη ζωή. Δεν ήρθα όσο εδώ για να ακούσω προσβολές. Ίσως θεωρούσες πάντα ότι η αλήθεια είναι προσβολή. Παρ' όλα αυτά, να ευγνωμονείς την τύχη σου που στάθηκες εδώ. Είσαι πολύ αδύναμος για να τρέξεις. Τι θες να πεις? Κανείς δεν μαθαίνει τρέχοντας. Πρέπει να σταθείς για να μάθεις. Θα σταθώ όσο χρειάζεται μέχρι να βγω από αυτήν την παροπία. Όταν το μάθεις αυτό, δεν θα ξαναχρειαστεί να καβαλικέψεις το άλογό σου και να φύγεις καρπάζοντας οποιαδήποτε κατεύθυνση. Πιες το. Τι είναι? Είσαι φοβιτσιάρης, ε. Θα μου πεις την πανοπλία γιατί τη φόρεσες. Καλά, καλά. Χύσ' το κάτω την προσωπίδα μου. Όχι. Δεν πρέπει να χυθεί ούτε σταγόνα. Το κουνέλι θα σου δείξει τον δρόμο. Τι καταπληκτική ιδέα! Το έχω ονομάσει καλαμάκι. Γιατί όχι. Σκέφτηκες ποτέ να τον κάνεις στο εμπόριο? Χριστές δουλειές θα κάνει. Αλήθεια, τι είναι? Ζωή. Ζωή. Και εγώ τι είπα? Ζωή. Έτσι δεν είναι η ζωή? Στην αρχή πικρή και ύστερα όσο πιο πολύ την δοκιμάζεις τόσο πιο ευχάριστη γίνεται. Α, και οι τελευταίες δουλειές που να στα λέω, νοστιμότατες. Είναι επειδή άρχισες να αποδέχεσαι αυτό που έπινες. Εννοείς, φαντάζομαι πως η ζωή είναι καλή όταν την αποδέχεσαι. Εσύ τι λες? Έχεις δηλαδή την απέτηση να αποδεχτώ όλη αυτή την πανοπλία? Μα εσύ δεν γεννήθηκες με την πανοπλία. Μόνο σου τη φόρεσες. Αναρωτήθηκες ποτέ το γιατί? Γιατί όχι. Θα μπορείς να σκεφτείς καλύτερα όταν ανακτήσεις τις δυνάμεις σου.
υπομονή. Τόσο καιρό την κοράς την πανοπλία και θέλεις να την κάνεις έτσι. Με τη μία. Δεν μου λες, Περιστέρα μου, ετούτο εδώ καλά το πλέκο. Θέλει τρία καλά μου ακόμα και μετά παίρνει την καρδιά και να θέσει. Δεν το πιστεύω. Εσύ είσαι ο δάσκαλος του βασιλιάρχου. Ναι, εγώ δίδαξα τον Τραντούρο. Δεν δουλεύεις. Πριν πόσα χρόνια έγιναν αυτά. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον γίνονται ένα όταν είσαι ρεμένος με την πηγή. Ποια πηγή? Η πηγή είναι η μυστηλώδης. Αόρατη δύναμη είναι η αρχή. Το πάντο. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνεις γιατί προσπαθείς να καταλάβεις με το μυαλό σου. Και το μυαλό σου... είναι περιορισμένο. Έχω πολύ καλό μυαλό. Γιατί έξυπνο σε κράτησε φυλακισμένο μέσα σε αυτή την πανοπλία. Πριν είπες ότι τη φορούσα γιατί φοβό. Άδικο είχα. Τη φορούσα για προστασία όταν πήγαινα στη μάχη. Και με τρόπους που μία ανεξαίρετη θα κάνω πανοπλία και θα την κρίζω έτσι τους κακούς ανθρώπους χωρίς να έχω φόβο ή αδυναμία. Θα θέλουν να με βλάψουν αλλά δεν θα ξέρει κανείς από όσους θα με πλησιάζουν. Πού θα κινούνται οι πληγές μου, τα τρωτά μου μέρη, κάτω από τα ψεύδι που θα με σκεπάζουν. Ρήματα. Ρήματα. Ρήματα της καυχήσεως του Εμιλιανού. Μονάρι. Άραγε, να κάνει ποτέ την πανοπλία αυτή. Εν πάση περιπτώσει, δεν τη φόρεσε πολύ. 27 χρονό στη συγγελία. Πέθανε. Κυρικού. Πρώτα πρώτα, ποιος σου είπε να πάει στη μάχη? Έπρεπε να αποδείξω ότι μεράζει. Καλός, ευγενικός και στοργικός υπότης. Αν όντως ήσουν ένας καλός, ευγενικός και στοργικός υπότης, γιατί έπρεπε να τα αποδείξεις? Γιατί... Σιγά παιδάκι μου, παραδείγμα να μου την κόψεις. Γιατί απαντάς σε ερωτήσεις με ερωτήσεις. Και εσύ γιατί ζητάς πάντα από τους άλλους να απαντούν στις δικές σου ερωτήσεις? Αυτός ο Μέρλι, μερικές φορές νομίζω ότι βρίσκεται κάτω την πανοπλία. Είναι δυνατόν να μην είναι καλός, ευγενικός και στοργικός? Α! Βεβαίως! Αλλιώς γιατί πατάς πάνω στην ουρά μου? Ω, συγγνώμη, ελπίζω να μην σε πόνες. Δεν βλέπω καλά με αυτό το κράμα. Κανείς δεν είπε όχι. Γι' αυτό πρέπει να συνεχίσεις να ζητάς συγγνώμη από όλους όσους εσύ πονάς. Το μόνο πράγμα που με ενοχλεί περισσότερο από ένα μάγο που το παίζει έξυπνος είναι μια σιουρίτσα που το παίζει έξυπνος. Είσαι πολύ γελασμένη να νομίζεις που θα κάτσω να πιάσω κουβέντα μαζί σου. Μα είναι δυνατόν που δεν πιάσω παιδιό μας. Είδες τι καλό χαρακτήρα που έχω, παρόλο που πάτησες πάνω στην ουρά μου. Μα τα ζώα δεν μπορούν να μιλήσουν. Ασφαλώς και μπορούμε. Απλώς οι άνθρωποι δεν ακούν. Μου έχεις ξαναμιλήσει.
Βέβαια, κάθε φορά που έσπαγε ένα καρύδι και το έσπρωχνε μέσα την προσωπίδα σου. Και πώς πριν δεν μπορούσα να τώρα μπορούσα να σε ακούσω. Τι ερευνητικό μυαλό, καλά εσύ δεν αποδέχεσαι ποτέ κάτι έτσι όπως είναι. Απαντάς στις ερωτήσεις μου με ερωτήσεις. Πώς φαίνεται, ξέρεις πολύ καλά το μέλλον. Πώς φαίνεται, γιατί εσύ δεν το ξέρεις καθόλου. Περίμενε, μια στιγμή, πώς σε λένε. Σκιουρίτσα, το είπες μόνο σου. Μέρλιν, Μέρλιν, έλα εδώ. Εγώ αρχίσω και μιλάω με σκύουν! Oh, αφάσια! Τι εννοεί αφάσια! Αυτό που κατάλαβες, έχεις αφήσει να γίνεσαι αρκετά ευαίσθητος ώστε να αντιλαμβάνεσαι τους παλμούς των άλλων. Τους παλμούς των άλλων! Ναι, δεν μίλησες στη σκιουρίτσα με λόγια, αλλά αισθάνθηκες τον παλμό της και τον μετέβρασες σε λόγια. Αν υπομονώ για την ημέρα που θα ξεκινήσεις να μιλάς με τα λουλούδια. Αυτό θα γίνει μόνο τη μέρα που θα πιτέψω στον τάφο. Πρέπει να βγω από αυτό το δάσο. Και πού θα πας? Πίσω, στη Τζούλια και τον Κρίστοφερ. Έχουν μείνει πολύ καιρό μόνοι. Πρέπει να γυρίσω πίσω, να τους φροντίσω. Να τους φροντίσεις? Εδώ καλά καλά δεν μπορείς να φροντίσεις και τον εαυτό σου. Μα τους έχω επιθυμήσει. Θέλω να γυρίσω πίσω ό,τι και μου κοστίσει. Και θα σου κοστίσει εάν γυρίσεις μέσα στην πανοπλία αυτή. Δεν μπορώ να περιμένω μέχρι να βγω από την πανοπλία. Θα γυρίσω πίσω τώρα και θα γίνω ένας καλός και ευγενικός σύζυγος για την Τζούλιετ και ένας στοργικός πατέρας για τον Κρίστοφερ. Δεν υπάρχει καλύτερο δώρο από το να επιστρέψεις και να δώσεις κάτι από τον εαυτό σου. Όμως ένα δώρο για να είναι δώρο. Πρέπει να γίνει απονεκτό. Αλλιώς βαραίνει τις σχέσεις των ανθρώπων. Εννοείς δηλαδή ότι μπορεί και να μην με θέλουν πίσω? Δεν το πιστεύω. Είμαι σίγουρος που θα μου δώσουν μια δεύτερη ευκαιρία. Εξάλλου είμαι ή δεν είμαι ένας από τους κορυφαίους υπότες στο βασίλειο. Ίσως τελικά αυτή η προσωπίδα να είναι πιο σκληρή από όσο φαίνεται. Ο γιος μου θέλει να γυρίσει πίσω. Δεν έχω καμία αμφιβολία. Γιατί δεν του στέλνουμε ένα γράμμα να το ρωτήσουμε? Καλή ιδέα. Αλλά ποιος θα πάει το γράμμα? Μην ανησυχείς. Θα το πάει η Ρεβέκ. Μα είναι δυνατόν ένα χαζόπουλι να ξέρουμε? Μπορώ να ξεχωρίσω τον Βορρά από τον Νότο. Και την Ανατολή από τη Δύση. Κάτι το οποίο πολύ θα ήθελα να μπορώ να πω και για σένα. Καλά, καλά. Δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Σου ζητάω συγγνώμη. Καλά. Τι μέχρι. Μην γρούξεις όμως ή τίποτα περίεργα περιστέρια και χάσεις το γράμμα μου. Έλα, πάρ' το. Από το Κρίστοφερ. Για να δω.
Μα αυτό είναι άγραφο. Τι να σημαίνει αυτό? Σημαίνει πως ο γιος σου δεν σε ξέρει καλά και αδυνατεί να σου απαντήσει. Μέσα στον φόβο και στις υποψίες, με ταραγμένο νου και τρομαγμένα μάτια, λιώνουμε και σχεδιάζουμε το πώς να κάνουμε για να αποφύγουμε τον βέβαιο, τον κίνδυνο που έτσι φρικτά μας απειλεί. Κι όμως λανθάνουμε. Δεν είναι αυτός το δρόμο. Ψεύτικα ήρθαν τα μηνύματα. Δεν τα ακούσαμε ή δεν τα νιώσαμε καλά. Άλλη καταστροφή που δεν την φανταζόμεθα. Εξαφνική, ραγδαία πέφτει πάνω μας. Και ανέτοιμος που πια καιρός μας συνεπέρνει. Ο υπότης έμεινε και λίγο έτσι, αποσβολωμένος. Ύστερα αφέθηκε να πέσει κατά γης. Άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Προσπάθησε βέβαια να κρύψει τα δακρυά του, γιατί είναι γνωστό ότι οι υπότες με τις λαμπερές πανοπλίες δεν κλαίνε. Η θλίψη όμως δεν άρχισε να τον τυλίξει. Ύστερα, αποκαμωμένος και στα όρια του πνιγμού από τα δάκρυα που είχαν πλημμυρίσει το κράνος του, τον πήρε ο ύπνος. Επόμενο πρωί, το ξύπνησε ο ήλιος που θα έπρωνε τα μάτια του. Τόση λάμψη είχε χρόνια να δει και σχεδόν τυφλώθηκε. Τόσο φως δεν είχε ξαναπεράσει ποτέ μέσα από την προσωπίδα του. Στην προσπάθειά του να καταλάβει τι γινόταν, αντιλήφθηκε τα ζώα του δάσους να το κοιτάζουν περίεργα και γρήγορα συνειδητοποίησε ότι μπορούσε να δει πιο πολύ από όσο την προηγούμενη ημέρα και ότι το δροσερό αεράκι χτυπούσε ήδη το πρόσωπό του. Η προσωπίδα του είχε πέσει. Ήταν αλήθεια. Η θλίψη που δοκίμασε ήταν τόσο βαθιά, ώστε η πανοπλία του όχι μόνο δεν μπόρεσε να τον προστατέψει από αυτήν, αλλά τα δάκρυά του είχαν αρχίσει να διαβρώνουν το ατσάρι. Τα δάκρυά του είχαν αρχίσει Μου είπε! Ποτέ δεν μου
Τελίνα! Η προσωπίδα! Πού πήγε η προσωπίδα! Σκούριασε και έπεσε! Μα πώς είναι δυνατόν! Από τα δάκρυά σου! Όταν είδες το άγριο σημείωμα του παιδιού! Μόνο τα άβολα δάκρυα μπορούν να σε απαλλάξουν από την πανοπλία αυτή! Εμπρός! Ώρα να φεύγεις! Ξέχασες κιόλας το σκοπό της ζωής σου να απαλλαγείς από αυτή! Σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σου! Θα αναπροστεί το όφελος! Είτε την ξεφορτωθώ είτε όχι, λίγο που τους νοιάζει τη Τζούλια και τον Κρίστοφερ. Κάτω για σένα! Αρκετά προβλήματα σου έχει δημιουργήσει όλο αυτό το τσάλι. Και όσο περνάει ο καιρός, καθυλωτερεύει η κατάσταση. Δεν είδες, μέχρι και πνευμονία κόντρες να πάτησε τα βρεγμένα γέλια σου. Δεν λέω, μεγάλος πελάς μου έχει. Κουράστηκα να την κουβαλά από εδώ και από εκεί. Και εδώ που τα λέμε, ούτε την πλάτη μου δεν μπορώ να ξύσουμε. Κι όμως μπορείς. Τα χέρια σου πλέον τα ορίζεις. Αγάπη μου! Μ' αυτά τα σκούπισες τα βρεγμένα μάτια σου. Και πόσο καιρό έχεις να νιώσεις μία αγκαλιά, ένα χάδι. Ένα φιλί. Ούτε που θυμάμαι. Θα δεις, Μέρλιν, που έχεις δίκιο. Πρέπει να την βγάλω. Για μένα. Δεν μπορείς όμως να σκέφτεσαι όπως πριν. Το μυαλό σου είναι αυτό που σε κρατάει φυλακισμένο. Αλλάζει μυαλό άνθρωπος. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο θέλετε. Με συγχωρείτε λίγο. Αυτό είναι το μονοπάτι που πήρες για να έρθεις μέχρι εδώ. Κανένα μονοπάτι δεν πήρα. Είχα κάτι για μήνες. Συνήθως οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ποιο μονοπάτι έχουν τραβήξει. Δηλαδή, τώρα μπορώ και να γυρίσω πίσω. Μπορείς. Αν θέλεις να γυρίσεις στην αθληστία, το μίσος. Το φόβο και την άγρια. Θες να πεις πως είμαι εγώ όλα αυτά τα πράγματα. Κατά καιρούς ναι, είσαι κάποιο από αυτά τα πράγματα. Αυτό εκεί το βλέπεις. Ποιο? Πού κοιτάς. Αυτό το μονοπάτι δεν είναι μέσα στο χάρτη. Σου μιλάω για εκείνο εκεί το μονοπάτι. Στενό και δύσβατο. Ναι, είναι το μονοπάτι της αλήθειας. Και γίνεται πιο δύσβατο. Σχεδόν απόκρινο όσο πλησιάζεις προς την κορυφή του βουνού. Και τι κερδίζεις να το διαβείς. Γιατί δεν ρωτάς καλύτερα τι θα χάσεις. Μπορεί και την πανοπλία του. Μπορεί και την πανοπλία του. Μπορεί και την πανοπλία του. Μπορεί και την πανοπλία σου. Αν είναι έτσι, να δοκιμάσω. Γνωρίζεις βέβαια πως η απόφασή σου να ακολουθήσεις ένα άγνωστο μονοπάτι που το μέρος με τόσο βάρος θέλει κουράγιο. Μην ανησυχείς. Έχω τον πιστό μου άλλο. Δεν χωράς να περάσεις με τον πιστό σου άνθρωπο. Θα πρέπει να πάω να τα πόδια. Είσαι με τα καλά σου. Κάνω να πεθάνω από πεθμένο αγέννη. Μα δεν θα ταξιδέψεις μόνος σου. Θα σε συνοδέψει και η σκιουρίτσα. Είναι δυνατόν. Θα πάω καμπάνα στο σκιούλο. Μπορεί να μην καβαλήσεις, αλλά θα με κρυαστείς για να διαλέγω το φαγητό σου. Ποιος άλλος γνωρίζει καλύτερα τι τρώγεται σε αυτό το δάσος και τι όχι. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Έχω πάει στην κορυφή και ξέρω το δρόμο. Κι εγώ το ξέρω. Με αυτό το κλειδί θα ανοίξεις τις πύλες τριών κάστρων που θα βρεθούν στο δρόμο. Ξέρω. Σε κάθε κάστρο υπάρχει μια πριγκίπισσα. Εγώ σκοτώνω τον δράκοντα που τη φυλάει και... Δεν υπάρχει καμία πριγκίπισσα σε κανένα από τα κλειδιά. Μα κι αν υπήρχε, έτσι όπως είσαι, δεν μπορείς να τη σώσεις. Κοίταξε πρώτα να σώσεις τον εαυτό σου. Λοιπόν, άκουσέ με προσεκτικά. Το πρώτο κάστρο λέγεται σιωπή. Το δεύτερο, γνώση. Και το τρίτο, θέληση και θάρρος. Άπαξ και μπεις μέσα, θα καταφέρεις να βγεις μόνο όταν μάθεις αυτά για τα οποία μπήκες. Μπήκες. Γιατί δηλαδή να μην τα παρακάψω.
σε κρατήσει καταχαθείς τα σίγουρα. Ο μόνος τρόπος για να φτάσεις προς την κορυφή του βουνού είναι να περάσεις μέσα από τα τρία πάστα. Περιπέτεια μου μυρίζει. Μ' αρέσει. Μόνο που αυτή η περιπέτεια δεν είναι σαν κι αυτές που έχεις συνηθίσει, το μονοπάτι της αλήθειας θα μάθεις να αγαπάς τον εαυτό σου. Δύσκολο, ε. Πρέπει να το γνωρίσεις πρώτα. Και αυτή η μάχη δεν κερδίζεται με το σταθί, οπότε καλύτερα να το αφήσεις εδώ. Άμα βρεθείς μπροστά σε οποιοδήποτε πρόβλημα που δεν μπορείς να λύσεις, φώναξέ με κι εγώ αμέσως θα εμφανιστώ. Δηλαδή, μπορείς να εμφανίσεις όπου και αν βρίσκομαι. Αυτό μπορεί να το κάνει κάθε μάγος που σέβεται τον εαυτό του. Αυτός έγινε κι αυτός. Το δυνητήρι αυτό το νούμερο. Δεν το πιστεύω. Ένας από τους κορυφαίους υπότες στο βασίλειο να παίρνει θάρρος από μάγους και ζωντανά. Όταν μάθεις να αποδέχεσαι, αντί να περιμένεις, θα έχεις λιγότερες απογοητεύσεις. Θα αρχίσω να πιστεύω ότι τα ζώα είναι έξυπνα. Δεν νομίζω ότι πρόκειται για ξυπνάδα. Απλώς τα ζώα που δέχονται αυτό που είναι. Δεν θα ακούσεις ποτέ να κουνέλει να λέει. Περιμένω να βγει ο ήλιος για να κατέβω στη λίμνη και να παίξω. Αν δεν βγει ο ήλιος, δεν πρόκειται να χαλάσει μέρα του κουνελιού. Το κουνέλι είναι ευτυχισμένο και μόνο που είναι κουνέλι. Εδώ που τα λέω, δεν γνωρίζω και πολλούς ανθρώπους που να είναι ευτυχισμένοι μόνο και μόνο επειδή είναι άνθρωποι. Αφήστε τις κουβέντες. Είναι ώρα να προχωρήσεις. Το κάστρο της σιωπής είναι ακριβώς πίσω από τον επόμενο ανήφορο. Φαίνεται η κορυφή τώρα της τροφής. Τι εννοείς, δεν πάρετε μαζί μου. Όχι βέβαια, εμείς σου δείξαμε τον δρόμο. Το κατώφλι του κάστρου, μόνο σου το διαβείς. Θα σε περιμένουμε όμως από την άλλη μεριά. Το κάστρο της σιωπής, μόνο θα πει, μόνο θα βγει. Άλλος θα πει κι άλλος θα βγει. Έχοντας μείνει ολομόνικος, πλησίασε προσεκτικά το κάστρο και πέρασε το κεφάλι του δειλά-δειλά πίσω από την πύλη. Τα γόνατα του έτρεμαν και καθώς φορούσε αυτή την πανοπλία, ένα μεταλλικό κροτάλισμα ακουγόταν και επειδή δεν ήθελε να μοιάσει με κότα μπροστά σε ένα περιστέρι, αναθάρισε και πέρασε μέσα προθωτός, κλείνοντας πίσω από την πύλη. Για μια στιγμή μετάνιωσε που δεν είχε πάρει μαζί του το σπαθί. Όμως ο Μέρλιν τον είχε διαβεβαιώσει πως δεν υπήρχαν δράκοντες για να σκοτώσει. Και ο υπότης μας τον εμπιστευόταν. Προχώρησε λοιπόν σε έναν τεράστιο προθάλαμο και κοίταξε γύρω του. Είδε μόνο μια φωτιά να μένει σε ένα πέτρινο τζάκι και τρία χαλιά στο πάτωμα. Κάθισε στο χαλί που ήταν πιο κοντά στο τσάκι. Ο υπότης μας δεν άρχισε να παρατηρήσει δύο πράγματα. Πρώτον, δεν υπήρχε έξοδος πουθενά όσο και αν την αναζήτησε με το βλέμμα του. Και δεύτερον, επικρατούσε μια αφύσικη και απόκοσμη σιωπή. Μήτε τα ξύλια δεν έδειξαν στο τσάκι. Θυμήθηκε βέβαια το κάστρο του πόσο σιωπηλό ήταν, ιδιαίτερα όταν η Τζούλιετ έκανε μέρες να του μιλήσει. Αλλά το λένε κάστρο της σιωπής, σκέφτηκε. Και είναι αλήθεια πως για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωσε τέτοια μοναξιά. Με το δίκιο του λοιπόν
Τρόπαξε, σαν να άκουσε πίσω του μια γνώριμη φωνή. Γεια σου, Υπότη. Βασιλιά μου, ούτε μου σε πήρα. Τι κάνεις εδώ? Ό,τι και εσύ, Υπότη. Ψάχνω για την πόρτα. Δεν βλέπω καμιά πόρτα. Μόνο όποιος καταλαβαίνει βλέπει. Όταν και εσύ καταλάβεις τι βρίσκεται εδώ μέσα, τότε θα μπορέσεις να δεις την πόρτα που οδηγεί στη διπλανία τους. Μακάρι, βασιλιά μου, μακάρι. Όμως, ξαφνιάζομαι που σε βλέπω εδώ. Μου είχαν πει πως λείπεις στη σταυροφορία. Αυτό αφήνω να διαρρεύσει, όποτε ταξιδεύω στο μονοπάτι της αλήθειας. Είναι πιο εύκολο να το καταλάβουν οι επικοοί μου. Βλέπεις, όλοι καταλαβαίνουν τις σταυροφορίες, μα πολύ λίγοι την αλήθεια. Ούτε κι εγώ, άρχοντά μου. Και θα βρισκόμουν εδώ μέσα να δεν ήμουν κλεισμένος από την πανοπλία. Οι περισσότεροι από εμάς είμαστε κλεισμένοι στην πανοπλία μας. Αυτό μου το λέγει και ο τρελός. Αλλά δεν έκανα νόημα. Στείλουμε φράγματα για να προστατεύσουμε αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε. Και μια ωραία πρωία κολλάμε πίσω από τα φράγματα και δεν μπορούμε να βγούμε. Αυτό και να μου το έλεγα για σένα, βασιλιά μου. Δεν θα το πίστευα. Πρέπει να σε πολύ σοφός. Σοφός. Είμαι όσο σοφός χρειάζεται για να καταλάβω πότε έχω κολλήσει και να ξανάρχομαι εδώ μέσα να μάθω περισσότερα για τον εαυτό μου. Τι λες, ίδια μπαίνουμε μαζί το κάστρο. Έτσι δεν θα νιώθουμε μόνοι. Το δοκίμασα κι αυτό κάποτε. Είναι αλήθεια πως οι σύντροφοί μου κι εγώ δεν νιώθαμε τη μοναξιά επειδή κουβεντιάζαμε όλη την ώρα. Αλλά όταν μιλάς, είναι αδύνατο να βρεις την πόρτα που οδηγεί έξω από αυτή την αίθουσα. Μήπως να περπατάμε αλλά χωρίς να μιλάμε. Μήτε αυτό γίνεται. Δεν λέω, η αίσθηση του κενού δεν είναι τόσο επώδυνη όταν έχεις παρέα. Αλλά και πάλι είναι αδύνατο να βρεις την πόρτα που οδηγεί έξω από αυτή την αίθουσα. Αφού δεν θα μιλάμε. Άλλο να είσαι σιωπηλός, κι άλλο να μην μιλάς. Ανακάλυψα πως όταν ήμουν με κάποιον, έδειχνα μόνο την καλύτερη πλευρά του εαυτού μου. Δεν ήθελα να γκρεμίσω τα πράγματά μου και να επιτρέψω είτε στον άλλον είτε στον εαυτό μου να δει αυτό που πραγματικά προσπαθούσα να κρύψω. Δεν καταλαβαίνω. Θα το καταλάβεις όταν μείνεις αρκετό καιρό εδώ μόνος. Πρέπει να μείνει κανείς μόνος του για να του πέσει η πανοπλία. Δεν θέλω να μείνω μόνο. Βασιλιά μου, συγγνώμη. Εντάξει. Εντάξει. Στο κάτω-κάτω, ο δικός μου ο πόνος από την πανοπλία σου δεν είναι τίποτα μπροστά στο δικό σου. Όμως, κι εγώ, όταν πρωτόρθα εδώ, δεν ήθελα να μείνω μόνος. Αλλά γρήγορα συνειδητοποίησα πως δεν γίνεται αλλιώς. Ώρα να φεύγω, Υπότη. Πού πάτε? Από εδώ είναι η πόρτα. Από αυτή την πόρτα μπαίνεις μόνο. Η πόρτα που οδηγεί στη διπλανή αίθουσα είναι στον πέρα τοίχο. Το κατάλαβα τελικά τη στιγμή που έμπαινες μέσα. Τι εννοείς το κατάλαβες τελικά? Δεν γνώριζες που ήταν η πόρτα από τις προηγούμενες φορές που ήσουν εδώ? Κανείς δεν τελειώνει το ταξίδι του πάνω στο μονοπάτι της αλήθειας. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ, ανακαλύπτω όλο και καινούργιες πόρτες, καθώς καταλαβαίνω όλο και περισσότερα για τον εαυτό μου. Να σε καλώς με τον εαυτό σου, φίλε μου! Περίμενε! Μια στιγμή! Πρέπει να φύγω! Μήπως έχεις μια τελευταία συμβουλή να μου δώσεις πριν. Αυτή για σένα, αγαπητέ Υπότη, είναι μια νέα μορφή σταυροφορίας. Μια μορφή που απαιτεί πιο πολύ θάρρος από όσο όλες οι άλλες μάχες που έχεις γνωρίσει στο παρελθόν. Θα είναι η μεγαλύτερη νίκη σου, αν μπορέσεις να συγκεντρώσεις όλη σου τη δύναμη για να μείνεις εδώ και να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις. Τέσσερις λεβέντες έρχονται από πέρα, τέσσερις λεβέντες έρχονται από πέρα, τρεις είναι οι λεβέντες κι αγκαλιά βαδίζουν,
Διότι όλο τη θυσία έστω να έρθω.
Ποιος είναι! Ποιος μιλάει! Εσύ! Όπως είναι δυνατόν! Ναι, εγώ είμαι ο αληθινός εσύ. Μα αληθινός εγώ! Είμαι εγώ! Κοίτα πώς είσαι. Κάθεσαι εκεί μισό πεθαμένος από την πείνα. Μέσα σε αυτά τα παλιοσίδερα. Με κάτι γένια μουσχεμα τα κλάματα. Αν εσύ είσαι ο αληθινός εσύ, τότε την έχουμε και οι δυο μας πολύ άσχημα. Έζησα όλα αυτά τα χρόνια χωρίς να ακούσω μια λέξη από σένα. Και τώρα η πρώτη λέξη που λες είναι ότι εσύ είσαι ο αληθινός εγώ. Γιατί δεν μιλάγες πιο πριν. Χρόνια και χρόνια ήμουν εδώ. Αλλά μόνο τώρα σου να τόσο ήσυχος για να μπορέσει να με ακούσει. Μένεις εσύ ο αληθινός εγώ. Τότε πες μου σε κέντρα. Εγώ ποιος είμαι. Όλα θες να τα μάθεις με τη μία. Γιατί δεν παίρνεις ένα ύπνο. Να. Καλά. Καλά έστω πες μου. Πώς να σε λέω. Πώς να με λες. Μα εγώ είμαι εσύ. Α, δεν μπορώ να σε λέω εγώ. Μπερδεύω μου. Εντάξει. Τότε να με λες Σαν. Γιατί Σαν. Γιατί όχι. Πώς φαίνεται ότι ξέρεις πολύ καλά το μέρδι. Ξέρουμε, ξέρουμε! Θα πρέπει να διώξεις ξανά
Είναι αλήθεια. Έκλαψα πολύ. Αλλά πώς είναι δυνατόν ένα ολόκληρο κράτος να σκούριασαι μέσα μια νύχτα. Μα κάτι γελάτε. Μην μεταφύρεις. Νομίζεις ότι ήσουν στο κάστρο μόνο για μια νύχτα. Αλλά για πώς. Κι αν σου έλεγα πως όσοι ήσουν εκεί μέσα, εγώ θα μπορούσα με ευκολία να συγκεντρώσω περισσότερο από 5.000 καρύδια για να σε ταΐσω μέσα από τα σίδερα. Θα έλεγα πως είσαι για τα σίδερα. Ήσουν μέσα στο κάστρο πολύ πολύ καιρό. Μέρι, Μέρι, πού είσαι. Σε χρειάζομαι τώρα. Συγγνώμη για την ενόχληση, αλλά ήταν επίγον. Δεν πειράζει, θα έχουμε να πηγαίνω αυτά μισά. Και για να απαντήσω στην ερώτησή σου, ναι, στο κάστρο της σιωπής έμεινες για πολλά βράδια. Πώς ήξερες ότι ήθελα να σιωπήσω. Αφού ξέρω τον εαυτό μου, ξέρω και σένα. Καθένας μας είναι μέρος του άλλου. Καθένας μας είναι μέρος του άλλου. Δηλαδή, μπόρεσα να νιώσω τη μοναξιά της Τζούλια μέσα από τη δικιά μου μοναξιά. Ακριβώς. Για χάρη της έχεις δάκρυα. Είναι η δεύτερη φορά που ξοδεύεις δάκρυα για κάποιον άλλον. Θα πας πολύ καλά. Αλλιώς δεν θα γνώριζες και τον Σαμ. Σταλείτε τον άκουσο, ε. Τι είναι της φαντασίας μου. Όχι. Το Σαμ είναι αληθινός. Κι αν θέλεις να μάθεις, είναι ένα εσύ πιο αληθινό από ότι τόσα χρόνια εσύ το έλεγες εγώ. Μην ανησυχείς, δεν αρχίζεις να τρελαίνεσαι, αρχίζεις να γνωρίζεις το πραγματικό σου εαυτό. Γι' αυτό και ο χρόνος μέσα στο κάστρο της σιωπής πέρασε, χωρίς να το πάρεις η είδηση. Πάλι δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβεις καλύτερα όταν θα μπεις στο κάστρο της γνώσης. Πού πας? Περίμενε! Εκφανίστηκε, γιατί πρέπει να στεγνώσει τα μαλλιά του. Τι θέλει δηλαδή, να πάθει καμία θήκη. Ελάτε, έχουμε δρόμο μπροστά μας, θα τα λέμε. Προχωράτε. Και να σου πάλι ο υπότης με την παρέα του στο μονοπάτι της αλήθειας. Σταμάτησαν μόνο δύο φορές εκείνη την ημέρα. Μία για να φάνε και μία για να ξυρίσει τα τραχιά του γένια, νιώθοντας πιο ελεύθερος από ό,τι πριν. Έχοντας ξεφορτωθεί το κράνος, μπορούσε να διαλέγει χωρίς τη βοήθεια της κυουρίτσας ρίζες και καρπούς για το φαγητό του. Ορκίστηκε μάλιστα πως δεν θα ξανατρώγε ποτέ περιστέρια, άλλα πουλιά ή ζώα, γιατί θα ήταν σαν να δειπνούσε κυριολεκτικά με φίλους. Λίγο πριν φτώσει, σκαρφάλωσαν σε ένα λόφο και αντίκρισαν από μακριά το κάστρο της γνώσης. Ήταν μεγαλύτερο από το κάστρο της σιωπής και η πύλη του ήταν από αντόφιο χρυσάφι. Τόσο μεγαλόπρεπο κάστρο δεν είχε ξαναδεί ποτέ ο υπότης. Μήτε όταν κάποτε πήγαινε να επισκεφθεί τον ίδιο τον βασιλιά. Και αυτό τον έβαλε σε σκέψεις. Με προσοχή διέσχισαν την κρεμαστή γέφυρα πάνω από την Δάφρο και σταμάτησαν μπροστά στην εκφυλητική πύλη. Ο υπότης ξεκρέμασε το κλειδί από το λαιμό του και το τοποθέτησε στην κλειδαριά. Την ίδια στιγμή άκουσε πίσω του τη φωνή του Σαμ. Το κάστρο της γνώσης σχεδιάστηκε αυτό και το σύμπαν. Την πηγή κάθε γνώσης. Σαμ, πόσο χαίρομαι που γύρισες. Εδώ που τα λέμε δεν έφυγα τίποτε. Όλο ξεχνάς πως είμαι εσύ. Α, μην ξαναρχίσεις πάλι, σε παρακαλώ. Μόνο σου μιλά. Όχι, με το Σαμ. Δηλαδή με εμένα. Καλό σημάδι αυτό. Εγώ δεν το κατάλαβα, αλλά δεν πειράζει. Δηλαδή, θα με συνοδεύσετε. Δεν θα πήγετε όπως πριν. Όχι, η σιωπή είναι για έναν. Η γνώση για όλους. Ένα κάστρο με χρυσή πύλη, αλλά χωρίς μεσού. Το χειρότερο κάστρο, τη χειρότερη γειτονιά, έχει μεσού. Για σταθείτε, κάτι διακρίνω εκεί.
έτσι είναι το φως με το οποίο θα βρεις τον δρόμο σου. Θα προτιμούσε ένα περισσό. Αλλά όποιος και αν είναι ο ιδιοκτήτης αυτού του κάστρου, σίγουρα ξέρει να κάνει οικονομία. Θέλει να πει πως όσο πιο πολλά μαθαίνεις, πιο πολύ θα φωτίζεται ο χώρος. Να δεις σαν που έχεις δίκιο. Ποιος έχει δίκιο? Ο Σαν, δηλαδή εγώ. Εσένα, σε λένε Σαν. Όχι εμένα, τον εαυτό. Έτσι κανονίσαμε να το λέω. Με μπερδεύεις και εκεί κάτι γράφει. Μήπως έχεις μπερδέψει την ανάγκη με την αγάπη? Μπέρδεμα που λέω. Αν θέλω περισσότερο φως, μάλλον θα πρέπει να βρω την απάντηση, έτσι δεν είναι? Θα παίρνεις γρήγορα, βλέπω. Α, δεν έχω καιρό για το παιχνίδι των ερωτήσεων. Πρέπει να βρω τον τρόπο μου γρήγορα, μέσα από το κάστρο. Θα θέλω να φτάσω στην κορυφή του βουνού. Κι αν αυτό που θα μάθεις εδώ μέσα δεν είναι τίποτα άλλο από το ότι έχεις όσο χρόνο θέλεις. Με τον εαυτό σου, το βρήκα. Έχει τόσο χρόνο θέλει με τον εαυτό σου. Σ' αυτές τις σκοτεινές καμαρές που παίρνω μέρες βαριές, επάνω κάτω τριγυρνώ για να βρω τα παράθυρα. Όταν ανοίξει ένα παράθυρο θα είναι παρηγορία. Μα τα παράθυρα δεν βρίσκονται ή δεν μπορώ να τα βρω, και καλύτερα ίσως να μην τα βρω, ίσως το φως θα είναι μια νέα τυραννία. Ποιος ξέρει τι καινούρια πράγματα θα δείξει. Μήπως έχεις μπερδέψει την ανάγκη με την αγάπη? Όντως, αγαπούσες την Τζούλιετ και τον Κρίστοφερ, αλλά δεν τους είχες ανάγκη κιόλας. Ποτέ! Και μπορώ πως το λες! Για αφήνει σου καλύτερα. Δεν είχες ανάγκη την αγαπιά της γυναίκας σου, την ευστροφία της, τους ωραίους τείχους της. Μετά τον εγκλισμό στην Πανοπλία, αυτή δεν καλούσε φίλους στο σπίτι να σου πιάσουν τη διάθεση. Και όταν οι δουλειές δεν πήγαιναν καλά, για αφήνει σου καλύτερα. Με τα χέρια της δεν έφτιαχνε ρούχα για όλη την οικογένεια. Λιχουδιές για την αφεντιά σου. Χώρια το κάστρο που έπρεπε να το διατηρεί πεντακάθαρο. Πόσες φορές δεν μετακομίσατε σε φθηνότερο κάστρο? Γιατί γύριζες από κάποια σταυροφορία απένταρος. Πολλές! Είναι αλήθεια! Και κουβαλιώσετε υπάρχοντα μόνοι της. Γιατί εγώ ήμουν απασχολημένος. Απασχολημένος? Όλο και κάποια κοντρομαχία γινόταν που έπρεπε να πάω. Πόσο λυπήθηκε η αλήθεια όταν κατάλαβε ότι δεν μπορούσε μήτε να σ' αγκαλιάσει. Τότε δεν ήταν που άρχισε να ξαπλώνει κάτω από τα βαρέλια? Αυτό με ενόχλησε πολύ και όχι να της το πω. Ξέρω, ξέρω. Θα ακουστεί σκληρό. Αλλά μήπως είχες ανάγκη και την εινοποσία της για να της φορτώσει το φταίξιμο? Ήξα άδικος απέναντί της. Και δεν μας άδειξες άλλο. Θα κάνετε την είχα ανάγκη λιγότερο και να την αγαπούσα περισσότερο. Όμως, όμως πες μου Σάββα, είχα ανάγκη και τον Κρίστο δεν. Αυτός είναι μικρούλης. Έτσι δεν είναι? Κάθε υπότης έχει ανάγκη ένα γιο που θα πάει να πολεμήσει στο όνομα του πατέρα του. Όταν αυτός γεράσει. Το δέμο. Τώρα το βλέπω καθαρά. Είχα ανάγκη την αγάπη τους. Όμως, γιατί? Και τις κοπέλες που έσουζες είχες ανάγκη. Σύμφωνοι, γιατί? Και τους ανθρώπους για τους οποίους πολεμούσες. Γιατί? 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 Γιατί δεν αγαπούσα τον εαυτό μου. Και αν δεν αγαπήσω τον εαυτό μου, δεν μπορώ να αγαπήσω και τους άλλους. Επιτέλους, το κατάλαβε! Μόλις έκανες μία μεγάλη ανακάλυψη. Εγώ? Μα αφού είμαι χαζός. Καθόλου.
γνωρίζεις την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι αγάπη. Δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο από το φως της αυτογνωσίας. Πω, πω, τι έχω να σου δείξω. Κοίτα. Κοίτα. Ένας παλιός δημαγμένος καθρέφτης. Τι και. Δεν είμαι συνηθισμένος καθρέφτης. Δεν δείχνει πως μοιάζεις. Δείχνει πως είσαι. Δεν είναι δυνατόν αυτό που βλέπω. Ποιος είναι αυτός. Α, μην το πάμε πάλι από την αρχή. Ένας βοηθητικός άνθρωπος. Όλο ζωή. Του τα μάτια του λάβουν. Από αγάπη και συμπόνια. Ο καθρέφτης είναι απάτη. Δεν είμαι έτσι εγώ. Κι όμως, έτσι είσαι. Κάτω από την πανοπλία. Σαν. Ναι, φίλε μου, τώρα μπορείς να με δεις. Ή για να το πω καλύτερα, τώρα μπορείς να δεις το πραγματικό σου εαυτό. Απίστευτο. Είναι αυτό που μπορείς να γίνεις. Όμορφος, αθώος και τέλειος. Χαίρετε να γίνω αυτό από την αρχή. Το 13ο πρέπει να συνέβη στην πορεία. Έβαλες μία ώρα την πανοπλία ανάμεσα στον εαυτό σου και στα πραγματικά σου συναισθήματα. Αυτή με τον καιρό έγινε ορατή και μόνιμη. Τι να λέγα, ότι μου κατέβαινε στο μυαλό και κρύβα τα συναισθήματά μου. Και να με συμπαθήσουν οι άλλοι. Ποιο να συμπαθήσω, τον όμορφο, τον αθώο, τον τέλειο. Κύριε Λέισο, σπατάλησα όλη μου τη ζωή για κάτι που ήταν εκεί από την αρχή. Δεν τη σπατάλησες. Απλά χρειαζόσουν χρόνο για να μάθεις όσα έμαθες μέχρι τώρα. Πάλι μου έρχεται να πάρω τον χρόνο. Αυτό πια κι αν είναι σπατάλι. Φεύγω. Τα δάκρυα από αυτολύπηση δεν σκοριάζουν τις πανοπλίες. Περίμενε. Μια στιγμή. Θέλω να ξαναδώ αυτή την εικόνα. Στο χέρι σου είναι. Όλα αυτό δεν μοιάζησα. Αυτό προβλέπει ο οικοδομικός κανονισμός για τα κάστρα της γνώσης. Η γνώση δεν χωρίζεται σε τμήματα, γιατί πηγάζει από μία και μόνη αλήθεια. Τη μιλιά! Την είδατε στο βάθος της αυλής! Κρυοδοξία τι θα πει, καιρός είναι να μάθεις. Κόλπο το μέλλει σίγουρα.
Μου το είχε πει πως θα τα αργήσω να μιλήσω με τα λέτρα. Όμως, δεν τα αφήνουμε καλύτερα. Αν το ξεχάσουμε, δεν πρόκειται να βγούμε ποτέ από εδώ μέσα. Τόσο πάνε αρχίζουν και δυσκολεύουν τα πράγματα. Και ποιος σου είπε ότι το κάστρο της γνώσης θα είναι εύκολη υπόθεση? Εσείς τι καταλαβαίνετε τη δουλειά. Ξέρω όμως ότι δεν έχω καμία φιλοδοξία. Ούτε κι εγώ κι αν θέλετε βάζω στοίχημα πως ούτε κι αυτό το δέντρο έχει καμία. Εντάξει για τα δέντρα και τα ζώα. Αλλά τι θα ήταν ο άνθρωπος χωρίς φιλοδοξίες. Ευτυχισμένος. Πα, δεν νομίζω. Τα φύλλα πράσινα, καρπί και άρθη, δώρα. Πολύτιμα από την πηγή. Όλα τα πλούτη μου σου τα χαρίζω. Ζητάω μόνο μια να μην δει. Δώσ' μου το χέρι σου να το κρατήσω. Πάρε τα μύρια μου να τα γευτείς. Δώσ' μου το γέλιο σου να το κρατήσω. Χυμούς και όνειρα κρυφή ζωής. Δώσε τα μήλα μου. Χέρια σου μνέφουν. Είναι ένα όνειρο κοινό η χαρά. Χέρια που πλέκονται, ελπίδη στρέφουν. Φιλοδοξία απ' την καρδιά. Μίλα χάριζα, σ' όποιον γνώριζω. Ενώ που θα βρίσκα τα ωραία κάστρα μου για να αποκτήσω. Τα ωραία κάστρα σου μπορείς να χαίρεσαι και τα λογό σου, αλλά να χαίρεσαι και όσα μοίρασες. Καλά θυμίσου το, παραπάνω δεν είναι δικό σου. Πόσο πιο εύκολα τα βλέπει όλα δέντρο που ρίζωσε μέσα στο χώμα. Εγώ είμαι άνθρωπος, μορμή, με πόδια και με δύο πόδια. Σε κάθε άνθρωπο η φύση χάρη σε πόδια να τρέχει, μα εσύ δεν στέκεσαι στιγμή για ανάπαυση. Πώς το αντέχεις? Αντεπέσου σε μια σύζυγο που θέλει κάτω σε μια καλύτερη γειτονιά. Μέλη σας, έχετε δίκιο. Μέλη, πάνω που θα σε καλούσα. Το ξέρω. Όλοι χρειάζονται τη βοήθειά μου για να κατανοήσουν ένα δέντρο. Αρχόντισα, πάλι τα μοίρασες. Τα δέντρα μπορεί να μην έχουν φιλοδοξίες. Όμως οι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Τι εννοείς? Εννοώ πως θέλουν να γίνουμε καλύτεροι από αυτό που είναι. Και πολύ περισσότερο καλύτεροι από τους άλλους. Εγώ για παράδειγμα, ήθελα να γίνω ο καλύτερος υπότης στο βασίλειο. Μα πώς θα μπορούσες να γίνεις καλύτερος από τους άλλους υπότες, αφού όλοι τους γεννήθηκαν ωραίοι, αθώοι και τέλειοι, όπως εσύ. Ήμουν ευτυχισμένος όμως που προσπαθούσα. Αλήθεια. Μήπως όμως ήσουν πολύ απασχολημένος προσπαθώντας να γίνεις, ώστε δεν μπορούσες να απολαύσεις αυτό που ειδήσου. Με μπερδεύεις. Εγώ ξέρω ότι ο άνθρωπος τι χρειάζεται την φιλοδοξία για να πάει μπροστά. Θα αποκτήσει πλούτη. Θα χτίσει διαλυτή. Έχεις δίκιο. Η φιλοδοξία που πηγάζει από το μυαλό, όντως μπορεί να σου φέρει ωραία κάστρα και άλογα. Ωστόσο, μόνο η φιλοδοξία που πηγάζει από την καρδιά μπορεί να σου φέρει και την ευτυχία. Φιλοδοξία που πηγάζει από την καρδιά. Τι εννοείς? Η φιλοδοξία που πηγάζει από την καρδιά, κανέναν δεν ανταγωνίζεται. Σε κανέναν κακό δεν κάνει. Αντιθέτως, όταν είναι χρήσιμη σε κάποιον, την ίδια στιγμή γίνεται χρήσιμη και σε άλλους. Πώς? Νομίζω ότι η μιλιά σου απάντησε με τον καλύτερο τρόπο. Να μοιράζω μιλά. Συγγνώμη. Είναι θέμα αντίληψης. Παίρνεις την ίδια θετική ενέργεια με τον δέντρο. Χρησιμοποιείς τον ίδιο αέρα, το ίδιο νερό και την ίδια τροφή από τη γη. Αν μάθεις από τη μιλιά, μπορεί και εσύ να καρποφορήσεις αυτά για τα οποία σε προώρησε η φύση. Και δεν θα αρχίσεις να αποκτήσεις τα ωραία κάστρα και άλλα να προδιδυνείς. Αλλά να τα μοιράζεσαι κιόλας. Η απληστία φέρνει τρέξιμο και το τρέξιμο τα μαύρα σου τα χάλια. Δηλαδή θα μπορούσα να αποκτήσω ό,τι ήθελα, ακόμα και ριζωμένο στην αυλή του κάστρου μου. Αν οι άνθρωποι έκαναν κάπου μια στάση να αποδεκτούν και να εκτιμήσουν, αντί να τρέχουν από εδώ και από εκεί να αρπάξουν, τότε ίσως να καταλάβουν τι θα πει φιλοδοξία που πηγάζει από την καρδιά. Γι' αυτό σας θεώρησα τόσο όμορφο πλάσμα. Ενώ εγώ εξαντλημένος και άθλιος σέρνω την παλοπλία που χάλκεψε το μπερδεμένο μου μυαλό. Όμως, πώς εδώ! Θέλω να στείλω κάτι στην Τζούλια.
Ρεβέκα, θα μου κάνεις τσιγάρο. Και βέβαια, τώρα πια γίναμε φίλοι. Α, κι όταν ένα πουλί σε αποκαλεί φίλο. Κάτι εδώ μέσα έχει αρχίσει να ανασένει. Δεν με χρειάζεσαι άλλο πια. Υπόσχομαι στο εξής. Φιλοδοξία μου, να πηγάζα την καρδιά. Την ώρα που ξεστόμασε αυτά τα λόγια, το κάστρο και ο Μέρλον εξαφανίστηκαν. Ο υπότης βρέθηκε στο γνώριμο μονοπάτι και διψασμένος καθώς ήταν, σταμάτησε να πιει νερό. Γρήγορα παρατήρησε ότι καινούργια κομμάτια της πανοπλίας του είχαν σκουριάσει και είχαν πέσει. Η μηλιά τον είχε διδάξει πολλά και το κουνέλι είχε δίκιο. Ο χρόνος στο κάστρο της γνώσης, όπως και στο κάστρο της σιωπής, έπαιζε περίεργα παιχνίδια. Όσο δηλαδή αφουγκραζόταν τον εαυτό του, πέρναγε δίχως να το καταλάβει. Γέμιζε το είναι του. Ένιωσε πλέον ανάλαφρος, όσο δεν είχε νιώσει χρόνια ολόκληρα. Το άρεσε ο εαυτός του. Και τώρα, με το αποφασιστικό βήμα του νέου ανθρώπου, ξεκίνησε για το κάστρο της θέλησης και του θάρρους. Για το τελευταίο εμπόδιο. Ενώ διέσχιζε λοιπόν την κρεμαστή γέφυρα, άνοιξε η πύλη και εμφανίστηκε βρωτοπατώντας ένας τεράστιος και απειλητικός δράκοντας που έβγαζε φωτιές από το στόμα. Δεν πλησιάζετε κι άλλο, φοβισμένα πλασματάκια! Με τρέμετε, ε! Σπαθί μου! Μα τι λέω! Μέρι! Μέρι, πού είσαι! Μα γιατί δεν έρχεται! Συνήθως είναι αξιόπιστος! Ο Μέρι δεν θα έρθει! Είναι από το παρέτη! Το παρακολουθεί ένα την έδριο μάγων! Δεν μπορεί να με ρίξει τώρα, που έχει υποσχεθεί πως δεν έρχεται ένα δράκο του στο μονοπάτι της αλήθειας! Εννοούσε κανονικούς δράκοντες! Δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από έναν δράκοντα που διαβάζει τη σκέψη. Κάνε πίσω ένα ενόπλογο μόνο. Πολύ βαριές κουβέντες από μια τρομαγμένη. Γιατί! Τι θες στο κάστρο της θέλησης και του θάρρους. Μπορείς να σκεφτείς κανένα καλύτερο μέρος για να μείνω. Είμαι ο δράκοντας του φόβου και της αμφιβολίας. Γι' αυτό μου είπα την αλήθεια. Κρέμονται τα πόδια μου και δεν είμαι σίγουρος για τίποτα. Είμαι εδώ για να τσακίσω εσάς τους εξουδάκηδες που περάσατε από το κάστρο της γνώσης και νομίζετε ότι κάτι κάματε. Ο Μέρλιν είπε κάποτε ότι μόνο η αυτογνωσία μπορεί να σκοτώσει τον δράκο της αμφιβολίας. Το πιστεύεις αυτό? Ναι. Και τότε να λάβε τον εσύ. Τα παπαρατά τώρα που έφτασες ως εδώ. Συνηθίζει κάτι μικρές πολυτέλειες όπως η ζωή για παράδειγμα. Μα πώς μπορείς να ζεις χωρίς τη θέληση και το θάρρος να δοκιμάσεις την αυτογνωσία σου. Πιστεύεις ότι η αυτογνωσία μπορεί να σκοτώσει από το φιλιό? Φυσικά. Η αυτογνωσία είναι αλήθεια. Και πιστεύω ξέρεις το ρητό. Η αλήθεια είναι πιο δυνατή και από το σπαθί. Το έχω ακούσει. Έχω μόνο που δεν έχω ακούσει. Είναι κάτι που θα απόδειξε ζωντανός. Προχώρα. Ήσουν πολύ γενναίο. Τι εννοείς πρώτη προσπάθεια? Εννοώ θα τα πας καλύτερα τη δεύτερη φορά. Θα πας εσύ τη δεύτερη φορά. Θυμίζω ότι ο δράκο δεν είναι παρά μία ξεδέρκητη. Η φωτιά ξεδέρκησε ήταν. Πολύ σωστά και η φωτιά ψευδέστησε. Κι εγώ γιατί κάθομαι καμένο πίσω. Και από τη στιγμή που πίστεψες ότι ο δράκος είναι αληθινός, έκανες και τη φωτιά αληθινή. Αν φοβάσαι και αμφιβάλλεις, του δίνεις δύναμη να κάψει το πισινό σου ή οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να πας πίσω και να προσπαθήσεις. Ο Θεός έδωσε το θάρρος στον άνθρωπο. Το θάρρος έδωσε στον άνθρωπο το Θεό.
Κουράστηκα πια να καταλαβαίνω. Δεν πάω πουθενά. Θα κάτσω εδώ να ξαποστάσω. Κοίτα, αν αντιμετωπίσεις τον δράκοντα, υπάρχει μια δυνατότητα να σε καταστρέψει. Αν δεν τον αντιμετωπίσεις, θα σε καταστρέψει τα σίγουρα. Πόσο πιο εύκολες είναι οι αποφάσεις όταν δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Μόνο μπράβο πίσω! Ξαναγυρίσαμε πάλι! Τώρα! Ο φόβος και η αμφιβολία είναι ψευδεστήσεις. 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 Δίκησα! Τι φορά μπορεί. Όμως, εγώ θα επιστρέφω συνεχώς για να σου κόβω τον δρόμο. Έλα όποτε θες. Όσο θα έρχεσαι, εγώ θα γίνομαι πιο δυνατός και εσύ πιο αδύναμος. Βλέπεις που είχα δίκιο! Μόνο η αυτογνωσία μπορεί να σκοτώσει το φόβο και την αμφιβολία. Αφού το πίστευες αυτό και δεν ρίχνωσε εσύ στο δράκο. Δεν ήθελα να ανακατευτώ. Είναι δικό σου το ταξίδι. Αλλά, ας πούμε. Το γράμμα το στιγμίδι. Μην ανησυχείς. Το παρέβωσα σε ασφαλή χέρι. Μας το έφερα ένα πολύ περίεργο περιστέρι. Κι αν για τον έρωτά μου δεν μπορώ να πω, Παύλα, αν δεν μιλώ για τα μαλλιά σου, κόμμα, για τα χείλη, κόμμα, για τα μάτια, άνω, τελεία. Όμως, το πρόσωπό σου που κρατώ μες στην ψυχή μου. Θέλησης και του θάρρους εξαφανίστηκαν από μονιάς. Ο υπότης κατάλαβε και ρίξε πίσω το κεφάλι του, γελώντας από ανώθευτη χαρά. Επιτέλους, μπορούσε να αντικρίσει την κορυφή του βουνού. Το μονοπάτι γινόταν πιο απότομο, αλλά δεν τον ένιζε. Ήξερε πως τώρα πια τίποτα δεν μπορούσε να τον σταματήσει. Συνέχιζε ο μόναχος. Πόντο, πόντο σκαρφάλωνε, ενώ τα δάχτυλά του είχαν ματώσει γατσωμένα στους κοφτερούς βράχους. Λίγο πριν φτάσει στην κορυφή, είδε να του κόβουν το δρόμο ένας ογκόλυθος και μία επιγραφή. Κι όλα να τα έχω, γράμμα δεν κατέχω. Κι αν κολλάω στα μπροστά, θα μάθω τα γνωστά. Κι αν κολλάω στα γνωστά, δεν θα μάθω τα γνωστά. Σκέφτηκε μερικά από τα γνωστά, στα οποία ήταν κολλημένος σε όλη του τη ζωή. Η ταυτότητά του. Ποιος νόμιζε δηλαδή ότι ήταν και ποιος ότι δεν ήταν. Τα πιστεύω του.
τι θεωρούσε αληθινό και τι ψεύτικο, και οι αξίες του, τι θεωρούσε καλό και τι κακό. Ακόμα κι αυτός ο γκόλυθος που ορθωνόταν μπροστά του, ακόμα κι αυτός ο βράχος που είχε κατσωθεί επάνω του για να κρατηθεί στη ζωή, του φαινόταν γνωστά. Μήπως η επιγραφή λοιπόν σήμαινε πως έπρεπε να αφήσει τα χέρια του και να βρεθώ στην άμυσο καμπνός του. Το βρήκε, Σιπότη. Το βρήκε, Σιπότη. Συντάκητες, να σκοτωθούμε και οι δυο. Γιατί νομίζετε με φέρνουμε τώρα. Δες πως είσαι. Είσαι τόσο αδύναμος που χωράς κάτω από μια πόρτα. Γεμάτος άγχος και φόβο. Λιγότερο φοβισμένος από όσο πριν. Αν είναι έτσι, άσε τα χέρια σου, Σιπότη, και δείξε εμπιστοσύνη. Σε ποιον? Μη ρωτάς σε ποιον. Αλλά σε τι? Σε τι? Στη ζωή. Στη δύναμη. Στο σύμπαν. Στο Θεό. Πες το όπως θες. Άσε τα χέρια σου, Σιπότη. Έρχεται μία μέρα που πρέπει το μεγάλο ναι ή το μεγάλο το όχι να πω. Φανερώνεται αμέσως όπως το χέρι μου μέσα του το ναι και λέγοντας το πέρα. Πηγαίνει στην τιμή στην πεποίθησή του. Ο αρνηθής δεν μετανιώνει. Αν ολοκληρώταν πάλι, όχι θα ξαναέλθει. Κι όμως, τον καταβάλει εκείνο το όχι, το σωστό, σε όλη την ζωή. Ο υπότης ένιωσε ότι δεν έχει άλλη επιλογή. Δυνάμεις του τον εγκατέλειπαν και ήδη έσταζε αίμα από τις άκρες των δακτύλων του. Πιστεύοντας ότι αυτό δεν ήταν ο θάνατός του, άφησε τα χέρια του και άρχισε να βυθίζεται στο άπειρο βάθος της νύχτας του. Θυμήθηκε όλα αυτά για τα οποία κατηγορούσε τη μητέρα του, τον πατέρα του, τους δασκάλους, τη γυναίκα του, το γιο του, τους φίλους και όλους τους άλλους. Όσο βυθιζόταν και πολύ στο χάος, άφησε να φύγουν από πάνω του όλες οι κρίσεις που είχε κάνει εναντίον τους. Ο νους του, στον ήλιο της πτώσης, έφτασε στο ύψος της καρδιάς και τότε είδε καθαρά τη ζωή του, χωρίς αγγελώσεις και δικαιολογίες. Ανέλαβε την ευθύνη της ύπαρξής του. Δεν θα κατηγορούσε κανέναν ή τίποτε άλλο για τα λάθη και τις δυστυχίες του. Τώρα πια δεν φοβόταν. Έπεφτε όλο και πιο γρήγορα. Μα καθώς τον τύλιγε η γαλήνη της αλήσου, συνέβη κάτι παράξενο. Άρχισε να μετεωρίζεται και να ισορροπεί στα όρια της συνείδησής του. Ήταν ακόμα δεμένος με το απίθυνο βάθος της μνήμης του, με το κέντρο της γης, να βρει και τη δύναμη, να ισορροπήσει, να υψωθεί. Έκλειψα να μεγάλω από τα δάχτυλα που δεν έκλαψα. Πάτησε ξανά στη γη, στην κορυφή της αλήθειας, όπως θα έλεγε και ο Μέρλιν, που γνώριζε ακριβώς τα σήμερα η επιγραφή στο βράδυ. Άφηνε πίσω του όλα αυτά που νόμιζε πως ήξερε. Η λαχτάρα του να αγκαλιάσει το άγνωστο, τον είχε ελευθερώσει. Ποτέ πια δεν θα ξαναφορούσε πανοπλία. Ποτέ πια δεν θα ξανάβγει καβάλα στο λογό του προς διάφορες κατευθύνσεις. Οι δράκοντες θα γλίτωναν
Είδες πως είναι στα περίμενα μάτια. Οι άνθρωποι δεν θα ξανά βλέπαν τη λάμψη της κονοπλίας του, ούτε θα πίστευαν ότι ο ήλιος ανατέλει στο βορρά. Από μέσα του έλαβε τώρα και τούτα ήταν τα πρώτα βήματα στην καινούργια του ζωή. Επέστρεφε συχνά και παίρνε αγαπημένη αίσθηση. Επέστρεφε και παίρνε. Όταν ξυπνά του σώματος η μνήμη και επιθυμία παλιά ξαναπερνά στο αίμα. Όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται και αισθάνονται τα χέρια σαν να αγγίζουν πάλι. Επέστρεφε συχνά και παίρνε με τη νύχτα όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται.